Πες το, μία δήλωση. Για το comeback μετά από 15 χρόνια. Ναι, πόσα γκολ? 2 γκολάκια, πάντ. Ο Πρέζη για να ξεφτυλίσει όλους τους παίκτες, να τους δείξει ότι και που πληρώνεται δεν παίζεται, ήρθα εγώ να βάλω. Ω μαλάκα, δηλώσεις. Δηλώσει ο πρόεδρος. Να δούμε λίγο. Λοιπόν, ξεκινάμε. Μάρα, τέρμα. Σαφράς, Μάνος, 2 στόπερ. Παντελής, Κώστας, Μάμαλης, center for. Για πάμε λίγο. Ελπίζω να τραβάω καλά τώρα. Εντάξει, πρώτη φορά είναι. Ναι, Σαφρά. Ωπα ρε. Να δούμε. Μάμαλης. Όχι. Εντάξει. Πρώτη επαφή, δεν πειράζει. Πάμε λίγο, μάγκες. Μπράβο, Ρεσά. Ναι, Παντελή, έφυγες. Καλό. Την μπάλα ρε, μην κοιτάς το παίχτη. Ναι, καλό. Ωραία. Να το και ο Πετράν. Άντε ρε μαλάκα, Πέτρο, άντε. Σαφράς κατεβάζει την μπάλα. Χαλαρά, ψύχρεμος. Ωραία πασούλα, Κώστας. Μπράβο ρε μάγκες. Μάρα, 1-2, όχι. Δεν πειράζει. Τίποτα. Ωραία, καλή αρχή. 1-0. Μάραθον πίσω. Πίσω το σκόρι, Μάραθον. Θα δούμε. Πάμε, μάγκες, έλα. Τόλουσες ρε Μάρα πάλι. Χαλαρά, εντάξει. Χαλαρά. Μάμαλης. Σαφράς. Ωραίος ρε. Και σε μένα ρε. Μπράβο. Πού το είσαι στο μυαλό σου ρε μαλάκα, εντάξει, δεν παίζουν τα κορίτσια. Μοιοπία. Δούμε. 1-0 πίσω με Μάραθον. Μήπως μπω κι εγώ και Δήμας. Θα δούμε. Ρε μαλάκα, δεν κεντρίζει ρε μπρο. Μου ξαναγυρνάει. Πάτα 2 φορές ρε. Το πατάω 2 φορές, αλλά μετά ξαναλούζεται. Ναι Νίκο, γύρνα. Μπράβο. Μαμαλής. Έλα. Μαμαλής. Καλό. Κόρνερ. Να δούμε το κόρνερ εδώ. Βάζω βίντεο παιδιά, θέλετε να πείτε? Λοιπόν. Να δούμε. Άρε. Μπράβο ρε Πάντ. Έλα, ήρεμα. Ψύχρεμο, ασά. Μπράβο. Ναι, Μανώ. Τελειώσε τον. Όχι ρε μάλλον. Όχι ρε. Μπράβο ρε Κώστα. Βγες. Μπράβο ρε Μάρα. Για μας ρεφ. Το είδα, έχω εδώ το βαρ. Πάλι το λούζει ο ρεφ ρε μάλλον και δεν μας πάει αυτός ο Μούστας. Κόρνερ. Άντε ρε Πετράν, άντε ρε μαλάκα. Μαλάκα. Ωραία κολόνια. Μαλακητικό, ωραία μείνεις. Στείλ' το μου αυτό μετά. Ναι Μάνο, ήρεμα. Μπράβο ρε Μανώ. Όπα, νάτος. Μπράβο ρε μάγκες, ανέβα Κώστα. Μπράβο ρε, όχι ρε μαλάκα, με το χέρι πήγε να το βάλει ρε μαλάκα. Με τον αγκόνο πήγε να βάλει γκολ. Γάμο του. Έλα ρε πρόεδρε, τι έπαθες?
1-0 χάνουμε. Τι μαλακιά που φάγαμε τώρα. Α, τάκλα μου, όχι. Μπράβο ρε πατέρα. Γιατί δεν παίρνει. Όχι. Ναι ρε Μάρα. Μπράβο ρε. Όχι ρε Μάνο. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Μετά το κόρνερ. Εσύ έτοιμος. Λεγενάκο. Τι λέει. Όχι, εντάξει. Όχ, πού τραβάω ρε μαλάκα. Δεύτερο, δεύτερο ρε. Ρε μαλάκες. Αλλαγή. Άντε ρε Πετράν. Αλλαγή ρε. Πάμε. Βγαίνει πρόεδρος. Πολύ καλή. Πάρα πολύ καλή. Τέτοιο, επίδοση. Μπες, Πέτρο, εσύ είσαι. Πέτρο, βάλεις δύο κόλπο. Γάμο του, πού τραβάω ρε μάλακα. Κάτσε να ξεκουραστεί λίγο ρε μάλακα. Δώσε λίγο νερό ρε, του πρόεδρου. Μήπως μπω κι εγώ λίγο μαλάκα, ψήθηκα. Θα μπούμε και δύο, γάμο του. Το βλέπω. Σε λίγο. Χαλαρά, κάνε τη δουλειά σου. Ναι ρε Πέτρο. Μπράβο ρε μάγκα, μπράβο ρε. Εντάξει. Καλό. Χαμώ το σπίτι. Ρε μαλάκες, τώρα θα χαιρετηθείτε ρε. Μπράβο ρε Σαφρά. Μαλάκα. Yes Μάρα! Μπράβο ρε Μάρα! Yes! Κάρτα ρεφ! Κάρτα! Τελευταίος παίχτης ήταν. Μπράβο ρε Μάρα! Αρχίδια. Πες από την κάμερα, Εντάξει, τα λέω μέσα. Έχω πορωθεί αλλά δεν μπορώ. Μαλάκα, ωραίος. Μπράβο ρε Κώστα. Ρε, ο Κώστας μαλάκα. Άνετα παίζει ο Κώστας. Πλάτη σου, Σαφρά. Γιατί κουράστηκε ο Σαφράς ρε μαλάκα. Ναι ρε Πετράν. Γαμό. Πέτρο. Ω! Παντελή! Είσαι έτοιμος να τραβήξεις. Παίζεις να το λούζω μπρο, δεν το έχω. Κάτσε, περίμενα να το βγάλω. Όχι. Δεν το έχω μπρο. Τι... Έδωσε φάουλ μαλάκα. Ναι, πάμε μαζί. Κάτσε να πάω να αλλάξω όμως. Ρε μπρο, γιατί δεν τραβάει εδώ ας πούμε. Το κεντρίζω όλη την ώρα. Έλα, με κορυδεύεις, πάρ' τη μαλάκια. Ευρίασα. Έλα, θα πάρει τώρα. Έλα, δεν είμαι τόσο καλός σχολιαστής γιατί πορώνομαι και το λούζω. Δεν την άγγιξε την μπάλα ρε. Μπράβο ρε Μάρα, ωραίο. Πάντα. Κράτα μπρο, δεν το έχω. Επειδή μου φεύγει. No problem. Πάρε χώρο. Λάξε τον πέσει.
Βγες Κώστα, βγες! Μπράβο! Μπράβο Κώστα! Μπράβο ρε Μανώ! Μπράβο ρε! Μπαίνει η Δήμας, βγαίνει η Μαμαλής. Πολύ ωραίο το τεμπούτο, μπράβο. Έχει πάει τρίτο σκόρερ. Σαφράς κλέβει. Τον τρολάρω. Δες Σαφρά, δες. Όχι, μην δεις Σαφρά. Πάμε ρε Σαφρά, Μάνος για το τελείωμα ποτέ. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Άλλο Μάνο. Σκόρερ. Πολύ καλός, μπράβο. Ήθελα να κάνεις τουλάχιστον ένα σουτ. Άντο, μονοκόμματο ρε. Δύο σούτ εντός ευθείας. Κάτω το κάνει. Έχεις δύο εντός ευθείας. Το κάνει μετά για εντός. Όχι, εκτός. Εντάξει. Ένα εντός, ένα εκτός. Σαφράς! Σαφράς! Μπράβο! Κάρτα είναι! Βγάλε κάτι ρεφ. Σαφράς απέφυγε την κόκκινη. Σαφράς. Το 1-2 με τον Πέτρο. Ο Πέτρος μπαίνει μέσα, ψιλοκρεμαστό, δοκάρι το έξω. Κώστα, θα ξαναμπείς. Στην αλλαγή. Ένα ακόμα σούτ. Μπράβο. Τι κάνει το αγωνιστικό. Τι κάνει το αγωνιστικό. Έλα ρε εσύ 63. Μπες, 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 μπες. Α, δεν το κάναμε. Μαλαγιά. Έλα φίλε, καλά είσαι. Για βγάλει το παπούτσι να δεις τη ζημιά. Πέτρο Σίκο. Μπράβο ρε τέρμα! Μπράβο ρε φίλε. Ο Δήμας την παράτησε τη φάση και έχασε την μπάλα και χαράτησε και παράτησε τη φάση για να μου το σπίτι. Εκεί πετάνε. Γυρνά. Παίξε και φύγε, παίξε και φύγε. Έλα Κώστα! Βγάλ' τονε! Στα αρχίδια του. Να δούμε τελική. Καλό ήτανε. Καλό ήτανε. Μπράβο ρε Κώστα! Μπράβο ρε Κώστα! Μόρι παικτούρα. Καλά είσαι ρε! Σήκω πάνω ρε! Μαλάκα να πούμε. Είναι τι, ολόκληρο τέτοιο έχει. Ολόκληρο άλμα.
Μπράβο! Έλα ρε. Τον έκοψε όμως, τον έκοψε. Κώστα, εντάξει είσαι ρε. Δεν μπορεί καθόλου. Το χέρι έχει χτυπήσει και επηρεάζει το μυαλό. Μπράβο ρε! Δεν μπαίνει. Yes! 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 Yes, ξανά! Offside. Τι έδωσε? Ρεφ, πάσα! Παντέλος σκυλί. Ό,τι χρειαστεί η ομάδα σε κύριε που στη στρατιώτη. Πάμε! Κάνε γκολ, κάνε γκολ! Πάμε! Μπαμ! Όχι ρε φίλε! Όχι ρε φίλε! Μάνος! Και το τελειώνει... Δεν το τελειώνει κανείς. Γύρνα, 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 γύρνα! Δεξιά, δεξιά! Ρε Μάνο! Μη μιλάς ρε. Τελειώσέ το ρε. Μπαμ! Μπαμ! Τι κάνει ρε μαλακά? Τι κάνει ο Λαμέλα ρε μαλακά? Πες τα ρε Σαφρά, κάνε το σώμα ρε. Σαφρά, δώσε τώρα τεχνικές πληροφορίες. Έτοιμος είμαι, θα μπούμε να τους πράξω. Ω, μπράβο. Πρόσχε. Κώστα, μπράβο ρε Κωστή, μπράβο ρε Κωστή. Μπράβο ρε Κώστα. Το momentum της ομάδας σήμερα είναι πάρα πολύ καλό. Όλο, μάνι, όλο. Μπράβο ρε! Ω, πήρε και το φάουλ! Πήρε και το φάουλ! Ζούμε λίγο στα πλακάτα. Δώσε, Μάνο! Στο Κώστα δώσ' το! Δώσ' τον Κώστα! Κώστας, Κώστα! Είναι του Κώστα αυτό, είναι του Κώστα αυτό. Θέλετε να μπω μετά. Είναι του Κώστα αυτό και την εκτέλεση. Είναι του Κώστα αυτό. Μην τη δείξατε. Πάμε Κώστα. Ωραία, μπράβο ρε Κώστα. Guys, θέλετε αλλαγή. Αλλαγή κάποιος. Πολύ καλό ήτανε. Μαλακές. Θέλω το Σαφρά μέσα. Μπάλα! Τι έγινε? Άστο τώρα. Μάνο μπάλα! Ωπω, το σταμάτησε τώρα το παιχνίδι, κάμψε. Βάλτε το δίχτυ. Τη λινάτσα. Έλα. Όχι ρε. Εκεί. Ωραία. Πέτρος. Μπαμ. Ωραία, κάλυψε. Έλα Κωστά. Έλα Κωστά. Πέτρος, δεν πίντα. Μπράβο. Απλά εκεί. Παίρνα. Δήμα, όλο. Δεξιά. Μπράβο. Κέντρο. Πέτρο. Μπράβο ρε μάγκες. Ξανά. Κάτω ρε. Πας στο δήμα. Τι είναι. Έλα ρε μαλάκα. Κάτω εκεί. Θέλουμε αλλαγές. Να μπει ο Σαφράς να ξεδιπλώσει τα έργα του. Είμαι καλά σήμερα.
Είδε εμένα και είναι καλά ο Νίκος σήμερα. Το μαλάκα. Ένιωσε καλά. Παίζει. Παίζει. Έλα. Πέτρα, κάτω εσύ, μπρο. Ναι. Έλα. Άλλαξε. Πάμε πιο καλά, ρε. Μπράβο. Πάμε σε δεύτερο. Μπράβο, κι άλλο. Μπράβο, όποτε θες. Κώστας. Πάμε κι άλλο, ρε, πάμε. Κώστα, μην κάνεις κανένα φάουλ. Λίτο, ζητά μάνο. Πόδια. Όποτε θέλετε, ναι, ρε, όποτε θέλετε. Στην κατοχή, είναι. Το πιάσε. Το σώμα. Πολύ ωραία. Σου ήρθε δεύτερος. Γύρνα. Ξανά την πάσα. Δεν στάει. Κόφτωνα. Έχουμε αλλαγή. Έλα, μπες. Άλλαξε γρήγορα. Σου ήρθε η δεύτερη. Ανέβα. Βάλε γκολ. Πάμε Δήμας. Μπράβο ρε. Τι ήταν, όχι, Μπράβο ρε. Γκολ. Όχι ρε, τι γκολ. Έξω. Έτσι μπαίνει το γκολ. Πώς γκολ. Χρυσάρα. Εδώ. Ο Σαφράς τώρα θα ξεδιπλώσει το έργο του για την ομάδα. Έλα, μόνοι τους είναι. Θέλουμε αλλαγές μου φαίνεται. Δεν θέλουμε. Μόνος. Πάμε Κώστα, ανέβα. Σου ήρθε. Μπράβο ρε. Πω, γκολ. Απίστευτο. Απίστευτη συνεργασία. Όσο θες. Βγήκε ο πρόεδρος για καλό λόγο όμως. Για να βάλουμε κανένα γκολ, γιατί όσο ήμουν εγώ μέσα ήταν λίγο δύσκολα τα πράγματα. Ο Μάνος γελάει. Το έχω τρέξει πάρα πολύ. Μπροστά στο σκόρ η Μάραθον. Ναι, ήρεμα. Μπράβο Σαφρά. Ξεδιπλώσου. Μπράβο ρε. Πολύ καλό, μπράβο σας. Σε λίγο θα μπει MVP. Ο δεύτερος είμαι εγώ. Γύρνα, μη βαριέσαι. Τα λόγια μου δεν τους κουνάνε. Ποιοι θα βγει, ο Κώστας και... Λοιπόν, Κώστα θέλω ένα γκολ για θα σε βγάλω τώρα. Πόση ώρα τραβάς, Παντελή? 23 λεπτά. Τώρα η μέχρι. Έχουμε 2 λεπτά. Μπες μέσα ρε, για 2 λεπτά. Μπες μέσα. Έλα στην κατοχή να βγει κάποιος. Μια φάση. Στη φάση βγαίνει, Ναι. Μπράβο ρε Στέλιο. Κάτω. Πίστεψε το μόνο. Γύρνα. Κώστα γύρνα. Αλλαγή. Θέλουμε αλλαγή. Δεν ακούει. Δεν θέλει. Αλλαγές. Πέτρο, δεν θέλει λίγο. Αλλαγή. Αλλαγή βγαίνει. Κώστα, Πέτρο. Μπράβο ρε Πετράν. Μπράβο. Πάμε η ανάπτυξη. Τι έκανε το τέρμα ρε. Πόσα λεπτά. Τελευταία φάση λέει. Έλα, τελειώνει το ημίχρονο, πάμε. Κλέφτηνα. Ποτέ.
Όπα. Epic πρώτο ημίχρονο. Το σκορ 2-1. 2-1 με ανατροπή.